Θα ήθελα να συγχαρώ τον Δήμο Καρδίτσας και τον Βασίλη Τζάκο για αυτή την πρωτοβουλία. Βέβαια έχουμε με μέτρα ασφαλείας, αλλά δεν μπορούμε και να μην ζούμε. Χρειάζεται με μέτρα ασφαλείας για τον κορονοϊό να συνεχίζουμε τη ζωή μας, αλλά και να τιμούμε αυτούς που πρέπει να τιμούμε. Δεν πρέπει να το προσπερνούμε αυτό και πρέπει να τιμήσουμε και τα παιδιά, τους ανθρώπους, τους αθλητές, οι οποίοι δώσανε μεγάλο αγώνα και τίμησαν τη χώρα μας, αλλά τίμησαν και την περιοχή μας. Εμείς έχουμε μαζέψει όλους τους Θεσσαλούς, όλα τα ονόματα των Θεσσαλών που συμμετείχαν στην Ολυμπιάδα και μάλιστα υπάρχουν και Θεσσαλοί οι οποίοι συμμετείχαν με τα χρώματα άλλης χώρας και της Αμερικής και μου φαίνεται και της Αυστραλίας. Λοιπόν, τους οποίους σε μια γιορτή μεγάλη πανθεσσαλική για τον αθλητισμό θα τους τιμήσουμε μόλις μας επιτρέψουν λίγο τα μέτρα, γιατί αυτή τη στιγμή η Θεσσαλία είναι στο όχι κόκκινο, όχι βαθύ κόκκινο, είναι κάτι παραπάνω. Γι' αυτό χρειάζεται να εμβολιαστούμε όλοι, γιατί αυτό είναι το μόνο φάρμακο που έχουμε στα χέρια μας και να μην αφήνουμε, χαλαρώνουμε από τα μέτρα ασφαλείας. Γιατί οι ζωές και η ζωή είναι το υπέρτατο αγαθό και πρέπει να την προφυλάξουμε. Λοιπόν, συγχαρητήρια στα παιδιά, στους αθλητές, στους προπονητές, στους συλλόγους για τη συμμετοχή τους και συγχαρητήρια Βασίλη για την διοργάνωση αυτή, γιατί χρειάζεται να γίνει και με αυτά τα μέτρα που γίνεται. Σεβαστέ εκπρόσωπε της Εκκλησίας, θα μου επιτρέψουν οι εκπρόσωποι αυτοδιοικητικών αρχών να ξεκινήσουν τις προσφωνήσεις με το αγαπητές και αγαπητοί μας Ολυμπιονίκες. Όχι μόνο γιατί προς τιμήν σας είναι σήμερα η εκδήλωση στην οποία βρισκόμαστε, αλλά γιατί ο Ολυμπιονίκης είναι σύμβολο. Είναι αξία και μια αξία και ένα σύμβολο που έρχεται διαχρονικά από αρχής υπάρξεως των Ολυμπιακών Αγώνων που για χάρη τους γκρεμίζαν τύχη παλιότερα. Το λιγότερο δηλαδή που μπορούμε να κάνουμε εμείς σήμερα για σας είναι αφενός με να σας τιμήσουμε, αλλά και ταυτόχρονα να σταθούμε στο πλευρό σας για να σας υποστηρίξουμε στη μεγάλη προσπάθεια που κάνετε. Αγαπητέ κύριε Περιφερειάρχη, κύριε Δήμαρχε, κύριε Αντιπεριφερειάρχη, κύριε Πρόεδρε του Δημοτικού Συμβουλίου, αγαπητοί Αντιδήμαρχοι, Δημοτικοί Σύμβουλοι, κυρίες και κύριοι, πραγματικά είναι μια σημαντική μέρα σήμερα για την Καρδίτσα. Μια σημαντική μέρα για την Καρδίτσα γιατί τιμούμε τους αθλητικούς μας ήρωες. Τα παιδιά που έδωσαν τον αγώνα τους όχι μόνο μέσα στο στίβο, αλλά που δίνουν και τον αγώνα της ζωής. Γιατί έχει πολύ μεγάλη αξία το να διακριθείς στους Ολυμπιακούς Αγώνες, αλλά φανταστείτε τι προσπάθεια, τι αγώνας, τι μεράκι, τι υδρότας, τι ψυχικό σθένος χρειάζεται για να φτάσει σε αυτό το επίπεδο. Και προφανώς έχετε θυσιάσει μεγάλο κομμάτι της ζωής σας σε αυτό το σκοπό, δίνοντας τον καλύτερό σας εαυτό, στερώντας τον εαυτό σας από άλλες απολαύσεις, από την οικογένεια, από την έξοδο, από το καλό φαγητό, γιατί το επιβάλλει η καλή διατροφή, γιατί το επιβάλλει η σκληρή προπόνηση, αλλά όμως η συμμετοχή σας καταρχάς σε αυτό το υπέρτατο αθλητικό γεγονός των Ολυμπιακών Αγώνων είναι ύψιστη τιμή, πολύ δε περισσότερο όταν κανείς διακρίνεται σε παγκοσμίου επίπεδου αθλητικούς αγώνες και μάλιστα στους κορυφαίους, στους Ολυμπιακούς Αγώνες. Σας αξίζουν όχι μόνο θερμά συγχαρητήρια, αλλά ο σεβασμός και η αναγνώριση από όλους μας. Και κυρίως η διαρκής διάθεση όχι μόνο της τοπικής αυτοδιοίκησης, αλλά και της πολιτείας να είναι στο πλευρό σας. Γιατί είστε οι πιο άξιοι, οι πιο αξιοπρεπείς πρεσβευτές της Ελλάδας και της Καρδίτσας. Θερμά συγχαρητήρια, πάντα δύναμη, υγεία πάνω απ' όλα και πάντα διακρίσεις. Σας ευχαριστώ πολύ. Σεβαστέ εκπρόσωπε του Μητροπολίτη μας, κύριε Περιφερειάρχα, κύριε Βουλευτά, κύριε Πρόεδρε του Δημοτικού Συμβουλίου, κύριε Αντιδήμαρχοι, φίλες και φίλοι. Και κύριε Αντιπεριφερειάρχη, συγγνώμη.
βρισκόμαστε σήμερα στην ευχάριστη θέση να τιμήσουμε τους αθλητές οι οποίοι κάναν γνωστή την Καρδίτσα σε όλο τον κόσμο, σε όλη την Ελλάδα. Και είναι τιμή για την περιοχή μας, διότι πραγματικά είναι μια περιοχή η οποία βγάζει αθλητές. Βγάζει μεγάλους αθλητές. Και μάλιστα σε μια εποχή που επικρατεί λογική ισοπαίδωσης, είστε εσείς οι οποίοι δίνετε το καλό παράδειγμα σε όλο τον κόσμο για το τι πρέπει να κάνουν σε αυτή την πολύ δύσκολη περίοδο της ζωής μας την οποία διανύουμε. Και τι θέλω να πω γι' αυτό. Η κοινωνία έχει ανάγκη από πρότυπα σήμερα. Έχει ανάγκη από το πρότυπο του αθλητή που κάτω από αντίξωες συνθήκες αγωνίζεται, παλεύει και στο τέλος πετυχαίνει. Και πετυχαίνει πολλά. Πετυχαίνει να κατακτήσει κορυφές. Συνεχίστε λοιπόν και εμείς ως αυτοδιοίκηση θα κάνουμε το αυτονόητο. Θα είμαστε στο πλευρό σας γιατί πιστεύουμε ότι μέσα σε αυτή την πολύ δύσκολη περίοδο της ζωής όλων μας εσείς είστε ένα φωτεινό παράδειγμα το οποίο πρέπει και να αξιοποιήσουμε αλλά και να δώσουμε στους νέους το τι πρέπει να κάνουν. Να πω ότι ως Δήμος Καρδίτσας, ως Δημοτικό Συμβούλιο πήραμε μια απόφαση και χρηματοδοτήσαμε, το ελάχιστο κάναμε, αυτά τα παιδιά τα οποία συμμετείχαν στους Ολυμπιακούς Αγώνες. Θα πάρουμε και άλλη απόφαση με την οποία αυτή θα είναι η πρότασή μας. Το ίδιο θα κάνουμε και στους αθλητές που πήγαν στους Παραολυμπιακούς Αγώνες. Γιατί και αυτή είναι ένα παράδειγμα προς μίμηση. Είναι παιδιά τα οποία πραγματικά δίνουν και αγώνα ζωής και αγώνα μέσα στα ταρτάν και στους στίβους. Ως Δήμος Καρδίτσας προσπαθούμε καταρχήν να κάνουμε τη ζωή σας πιο εύκολη δημιουργώντας αθλητικές υποδομές που δεν υπήρχαν. Να πω λοιπόν ότι το έργο του ταρτάν στο γήπεδο θα ξεκινήσει σύντομα, να το ξέρετε για αυτούς που πηγαίνουν συχνά στο στάδιο, και οχλωτάπητα του σταδίου. Ήδη βγήκε στον αέρα η αίθουσα η κλειστή κάτω από την κερκίδα για να μπορούν το χειμώνα κάποιοι να αθλούνται. Έχουμε πάρει τη διαβεβαίωση από τον Υφυπουργό Αθλητισμού ότι θα ρίξουμε και την κερκίδα για να δούμε τι μπορούμε να κάνουμε εκεί, γιατί εκεί μετά μπορούν να γίνουν πάρα πολλά πράγματα τα οποία πραγματικά θα απογειώσουν τον κλασικό αθλητισμό. Και μάλιστα ετοιμάζουμε μία μελέτη για πίστα BMX και πίστα skate ευρωπαϊκών προδιαγραφών. Σιγά σιγά λοιπόν, βήμα βήμα, θα προσπαθήσουμε αυτή την περιοχή που βρίσκεται στο κέντρο της Ελλάδος, στην καρδιά της Ελλάδος, Καρδίτσα, να έχει τις υποδομές τις οποίες πραγματικά αξίζουν και για τους αθλητές οι οποίοι είναι τεράστιοι και για τον κόσμο που θέλει να αθληθεί. Να πω εδώ ότι και μέσα σε συνεργασία με την περιφέρεια θα δημοπρατηθεί σύντομα, κύριε Περιφερειάρχα, το αθλητικό κέντρο που έχει ξεκινήσει εδώ και 2-3 χρόνια, οπότε θα υπάρχει άλλη μία αθλητική υποδομή στην περιοχή. Καταλαβαίνετε λοιπόν ότι εμείς αυτά που πρέπει να κάνουμε και αυτά που μπορούμε και ακόμη περισσότερα, γιατί η Καρδίτσα, η περιοχή μας όχι μόνο έχει ανάγκη, αξίζει πολύ περισσότερα, θα τα κάνουμε. Από εκεί και πέρα, επειδή κάποιους από τους αθλητές σας έχω τιμήσει, να πω λοιπόν ότι θα τιμήσουμε σήμερα, δεν έχουμε δώσει δηλαδή πλακέτες στην πρωταθλήτριά μας και 8η Ολυμπιονίκη, την Αντιγόνη την Τρισβιώτη, και θέλω να την ευχαριστήσω δημόσια εκ μέρους όλων των πολιτών για το ήθος της καταρχήν αλλά και για τις επιδόσεις της οι οποίοι πραγματικά κάναν γνωστή την Καρδίτσα στο Πανελλήνιο, αλλά και τον Στέφανο τον Διαμαντή. Ένα παιδί μαχητή της ζωής που παρόλα τα προβλήματα τα οποία αντιμετώπισε και τραυματισμούς από ό,τι έμαθα πριν λίγο, στάθηκε στο ύψος των περιστάσεων, προσπάθησε όπως πρέπει να προσπαθούμε όλοι μας. Να κλείσω λέγοντας ότι αυτή η εκδήλωση θα έπρεπε να γίνει σε ένα μέρος με πάρα πολλά άτομα, διότι αξίζεται της αγάπης, της αποδοχής και του σεβασμού όλης της περιοχής. Γι' αυτό λοιπόν να πω ότι από αυτή τη στενοπό, την πανδημία για να βγούμε, θα πρέπει όλοι να ακούμε τις απόψεις των ειδικών, να προσπαθήσουμε με σοβαρότητα και υπευθυνότητα
να μην έχουμε άλλες απώλειες ή να έχουμε τις λιγότερες δυνατές και να μπορέσουμε σε πολύ σύντομο χρονικό διάστημα όλοι μαζί να ανακτήσουμε τις ζωές μας. Θα καλέσω λοιπόν στο βήμα την Αντιγόνη την Τρισβιώτη, τον Στέφανο τον Διαμαντή και τον Περιφερειάρχη Θεσσαλίας, τον Κώστα τον Αγοραστό, να σας δώσουμε μία πλακέτα ως ένδειξη τιμής και να πω για ακόμη μία φορά ότι πραγματικά το να βλέπεις παιδιά από τον τόπο σου να διακρίνονται σε παγκόσμιο επίπεδο, μόνο περηφάνεια μπορείς να νιώσεις και τίποτα λιγότερο. Σας ευχαριστώ από καρδιάς όλους σας και να ξέρετε ότι εμείς θα είμαστε παρόντες και να καλέσω και μέσα από το βήμα όλους τους επιχειρηματίες της περιοχής να στηρίξουν αυτά τα παιδιά στον αγώνα τους για να μπορέσουν να μας φέρουν πολύ καλύτερα αποτελέσματα, γιατί είμαι σίγουρος ότι μπορούν, και να δείξουμε εμπράκτως ότι είμαστε στο πλευρό τους. Να είστε καλά. Ευχαριστούμε. Αντιγόνη, θα ήθελες να πεις και δύο κουβέντες, έλα λίγο. Καλημέρα. Θα ήθελα, κύριε Δήμαρχε, να σας πω ότι η βοήθεια θα έπρεπε να είναι εκ των προτέρων και όχι εκ των υστέρων. Με συγχωρείτε λίγο που μπορεί να αργούμε να πούμε κάποια πράγματα εμείς αθλητές. Έχω στείλει και επιστολή στον κύριο Περιφερειάρχη. Θα ήθελα πραγματικά με αυτό το βήμα που μου δίνετε σήμερα να βοηθάτε τους αθλητές όποτε πραγματικά τους χρειάζονται, όχι μετά. Εμείς πολλοί από εμάς έχουμε μια ηλικία, μπορεί και αύριο να μην τρέχουμε. Πίσω μας υπάρχουν μικρά παιδιά που πρέπει να βρουν κίνητρο για να μπορούν να αγωνίζονται, να φτάσουν ψηλά. Να υπάρχει ένα κίνητρο γενικά που να μπορεί ένα παιδί να κάνει το όνειρό του πραγματικότητα και να κάνει την πόλη μας ακόμη πιο περήφανη. Ευχαριστώ.